Θα παίξουμε ένα παιχνίδι στο οποίο θα δούμε φωτογραφίες και θα πρέπει να τις θυμόμαστε. Για να σε δω. Προσπάθησε να θυμηθείς αυτές τις φωτογραφίες. Λοιπόν, έχουμε ένα καλαμπόκι, ένα κουνούπι, ουράνιο τόξο, σταγόνες, μπότα, βάτραχος. Where is the boot? Καλαμπόκι, κουνούπι, σταγόνες, όχι. Καλαμπόκι, κουνούπι, ουράνιο τόξο, σταγόνες, μπότα, βάτραχος. Το 5. In the box, number 5. Ναι, ρε φίλε, πάμε λίγο, let's go! Λοιπόν, όπου έχω αγχωθεί, παιδιά, έχω αγχωθεί πάρα πολύ. Οπότε θα πρέπει να θυμόμαστε τις φωτογραφίες και θα μας πετάει έναν αριθμό. Πάμε στο δεύτερο. Όπα, κάτσε, περίμενε λίγο, δεν έχει άλλο. Τα ίδια. Πού να θυμάμαι, το ξέχασα ήδη. And the insect. Καλαμπόκι, κουνούπι. Καλαμπόκι, κουνούπι, το 2. In the box, number 2. Πάμε λίγο. 2 στα 2, άντε γεια. Έλα, φέρ το επόμενο. Αλλάζουμε τεστ, πάμε στο τεστ 2. Λοιπόν, άλλες φωτογραφίες. Πρέπει να τις θυμόμαστε. Λοιπόν, ασθενοφόρο, μία πόλη, ένα κάστρο, ασθενοφόρο, πόλη, κάστρο, καρουζέλ, τι είναι αυτό, κλόουν και εκκλησία. Πάμε, εύκολο, γεια σας. Πάμε, θα τα βρω όλα, let's go, πάμε. Πρέπει να βρούμε ποιο. Where is the church? Εκκλησία είναι το 6. Έλα. It's in the box, number 6. Καλά, εντάξει. Εύκολο, 3 στα 3. Έλα, πάμε το επόμενο. Φέρτο μου. The buildings and where were the clown? Όπα, κάτσε, έχει 2. Ασθενοφόρο, πόλη είναι το 2. Το 3 ποιο ήτανε? Όχι, το ξέχασα. Νομίζω ότι είναι το 2 και το 5. Ασθενοφόρο, πόλη, κάστρο, καρουζέλ, κλόουν, και δεν μας νοιάζει το 6. Λοιπόν, 2-5. In boxes 2 and 5. Ελπίζω να το βρήκατε. Θα δώσω μία έξτρα ζωή. Σε περίπτωση που χάσετε, κάνετε like στο βίντεο και συνεχίζετε. Μία φορά όμως. Πάμε στο επόμενο. Προσπάθησε να θυμηθείς τις φωτογραφίες. Λοιπόν, τηλεόραση. Τι είναι αυτό τώρα, μπλουζάκι? Τι είναι αυτό, ρε? Ας πούμε ότι είναι μπλούζα. Δεν είναι ποτέ μπλούζα, αλλά λέμε. Τηλεόραση, μπλούζα, καρπούζι, μπάλα του βόλεϊ, μπάλα της παραλίας, ήλιο. Περίμενε, έχει 8 τώρα. Δεν θα τα θυμάμαι, ρε. Τηλεόραση, μπλούζα, καρπούζι, μπάλα του βόλεϊ. Εντάξει, τηλεόραση, μπλούζα, καρπούζι, μπάλα του βόλεϊ, μπάλα της παραλίας, ήλιος, μπάρμπεκιου, φωτογραφική μηχανή. Ο Θεός βοηθός. Where is the red striped ball? Πού είναι η μπάλα της παραλίας? Εύκολο. Νούμερο 5. Έλα, It is found in box 5. Ωραία, το έχουμε. Αυτό είναι το εύκολο. Συνεχίζουμε. The melon and the other ball. Do you remember where they were? Πάμε να βρούμε το το καρπούζι και την μπάλα του βόλεϊ. Αν δεν απατώμε, είναι το νούμερο 3 και το νούμερο 4. They are found in boxes 3 and 4. Ωραία. Τεστ νούμερο 4. Προσπάθησε να θυμηθείς. Πάλι 8 είναι. Τι είναι αυτό, ρε? Έχουμε φωτιά, καλύβα, ψάρι. Τι είναι τώρα αυτό? Κόκαλο, γυναίκα, άντρας, ηφαίστειο, κολλιέ. Το έχουμε. Πάμε να δούμε το πρώτο. Λοιπόν, ψάχνουμε να βρούμε το... Where is the volcano and the indigenous? Ηφαίστειο και τι είναι αυτό? Και τη γυναίκα. Λοιπόν, το ηφαίστειο είναι το νούμερο 7 και η γυναίκα είναι το νούμερο 5. In boxes 5 and 7. Ωραίο, 7-5. Έπαθα blackout, τα ξέχασα όλα τα υπόλοιπα. And the fish, do you remember? Το ψάρι. Δεν θυμάμαι πού είναι το ψάρι, παιδιά. Αποσυντονίστηκα, ρε. Το ξέχασα. Πού το ψάρι, παιδιά, δεν θυμάμαι. Ωραία, θα κάνουμε την απλή μέθοδο που αφαιρούμε. Κάτω δεν είναι το ψάρι σίγουρα. Το 3 είναι, το 3. In the box, number 3. Πάμε στο 5. Τι είναι αυτό? Πού να τα θυμάμαι αυτά, περίμενε. Λοιπόν, έχουμε γυναίκα άλογο, ασπίδα, πεθαμένος καουμπόης, πεθαμένο σκέτο, κάκτος, δάσος, ξέρω εγώ, βουνό, κιθάρα. Το έχουμε. Δεν πιστεύω να μην το έχεις. Το έχεις και εσύ το έχεις. Πάμε. Ψάχνουμε να βρούμε το... The skull in the mountain.
Where are they hidden? Τον πεθαμένο τον θυμάμαι, μετά από τον πεθαμένο τι έρχεται? Έρχεται το βουνό, το 5 είναι ο πεθαμένος, το βουνό είναι το 6 ή το 7 τώρα. Το ξέχασα. Νομίζω είναι 5-7. They are hidden in boxes 5 and 7. Ναι ρε φίλε! Δεν ήμουν σίγουρος 100% να ξέρετε. And the cactus, where is it hiding? Ψάχνουμε να βρούμε τον κάκτο. Πού είναι ο κάκτος? Ωραία μαλάκα, ξέχασα που είναι ο κάκτος. Λοιπόν, άντρες γυναίκα. Τι άντρες γυναίκα, αυτό ήταν στο προηγούμενο. Λοιπόν, σίγουρα δεν είναι το 5-7-4, 8. Είμαστε μεταξύ 1, 2, 3, 6. Κάκτος, νούμερο 6. Κάκτος, κάτω είναι ο κάκτος. Νομίζω κάτω ήταν ο κάκτος. In the box, number 6. Ωραία φίλε, παραλίγο. Τι έχει κι άλλο, πού να τα θυμάμαι τα άλλα. And this object. Ασπίδα! Ποιο είναι τώρα η ασπίδα? Το 3. Το 3 είναι. Στάνταρ είναι το 3. It is hidden in the box, number 3. Ωραία. Το πετύχαμε. Φύγε, τα έχω ξεχάσει. Πάμε επόμενο. Πατημασιές, ομπρέλα, καπέλο μάγου, μολύβι, μαχαίρι, διαμάτι, στέμα, απαγορεύεται stop, σκέτο. Λοιπόν, άλλη μία. Πατημασιές, ομπρέλα, καπέλο μάγου, μολύβι, μαχαίρι, διαμάτι. Αυτό και το άλλο. Εύκολα, νομίζω. Where are the umbrella and pencil hidden? Ομπρέλα, μολύβι. Πού να θυμάμαι, τα ξέχασα. Νομίζω είναι 4-2. Μολύβι είναι το 4. Πες μου ότι ο ομπρέλα είναι το 2. Γιατί τα ξέχασα, ρε. Είμαι ηλίθιος. They are hidden in the boxes, number 2 and number 4. Ωραίο! Επόμενο. And the feet and the diamond. Where are they hiding? Διαμάντι. Πατημασιές είναι το πρώτο. Το διαμάντι είναι σουσου διαμάντι. Ωραία. Και μαχαίρι. 1-6. The feet in box number 1 and the diamond in number 6. Πάμε λίγο, Μπράβο ρε, μπράβο. Και έχει μείνει άλλο ένα. And this last one, do you remember? Έλα, εύκολο ρε, αυτό είναι το δύσκολο. Δηλαδή, σοβαρά τώρα, αυτό είναι το δύσκολο. Το 8. Εύκολο είναι εσείς αυτό. It's in the last box, number 8. Ωραία. Πάμε στο επόμενο τεστάκι, το νούμερο 7. Καλά τα έχουμε πάει ως τώρα. Λοιπόν, συγκεντρώσου. Πάμε. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό τώρα? Πόρτα? Ας πούμε ότι είναι πόρτα. Ξέρω εγώ. Το άλλο τι είναι από δίπλα, ρε? Παιδιά, δεν καταλαβαίνω καν τι είναι όλο αυτό. Όχ, θα κάνουμε λάθος. Εδώ, μα το Θεό, θα κάνουμε λάθος, ρε. Γλυκά, καυτερή σούπα, τσούχτρα, κόκκινο, ένας Κινέζος, βραστό νερό, κέρμα, μπαμπού, πέτρες. Καλά, άμα τα θυμάμαι εγώ αυτά, σφύρα μου. Έχουμε και λέμε, αγαπητέ λαέ. Ψάχνουμε να βρούμε το... Where is the yen currency? Το κέρμα. Ποιο είναι τώρα το κέρμα? Το 8. Το 8 είναι το κέρμα. Πω, πες μου ότι είναι το 8. Θα κάνουμε Easy. It is found in the box, number 8. Μάλιστα, τρόμαξα. Πάμε, επόμενο. The Japanese in which box is it hidden? Εύκολο. Ο Κινέζος. Το 6, Κινέζε, πάμε. Το 6. In the box, number 6. Ωραία. Γιατί μπορεί να συνέχεια παλαμάκια. Πάμε, έλα, καλό, πάμε. And the food plate? Το πολύ δύσκολο γλυκό. Το 2, νομίζω. Πες μου ότι είναι το 2, σου παρακαλώ. It's in the box, number 2. Ωραία. Το 2 είναι, παιδιά, δεν είναι δύσκολο. Εγώ νομίζω ότι θα είναι δύσκολο. Πάμε στο τεστ νούμερο 8. Βάφλα. Όχι ρε θα κάνουμε λάθος τώρα ρε. Θα κάνουμε λάθος. Μην μπερδέψω το 2 με το 3. Γάλα είναι το 2. Τσαγέρα είναι το 3. Τι είναι αυτό, ανεμόμυλος, Ολλανδία, λιοντάρι, ξανά Ολλανδία αλλά όχι τη σημαία, τριαντάφυλλα, άγκυρα, τσαγέρα και άλλη τσαγέρα. Ο Θεός βοηθός. Νομίζω το έχουμε, παιδιά. Νομίζω το έχουμε. Where is the milk bottle? Ψάχνουμε να βρούμε το γάλα. Νούμερο 2. Εύκολο, πάμε, let's go. The milk bottle is in the box, number 2. Πάμε λίγο, έλα. Εύκολο. Ψάχνουμε να βρούμε... And these two, where are they hiding? Η τσαγέρα την όρθια. Η τσαγέρα η όρθια είναι το νούμερο 3 και η Ολλανδία, προσέξτε, όχι σημαία το 5, η κανονική, το 7. Για να δούμε. In boxes 3 and 7. Μπράβο. Γιατί λέει very hard, εύκολο είναι. Δεν πιστεύω να έχετε κάνει κανένα λάθος. And where is the lion? Ψάχνουμε να βρούμε το λιοντάρι. Πανεύκολο.
Αυτό είναι το πιο εύκολο από όλα. Το λιοντάρι είναι το νούμερο 6. Πάμε. The lion is found in box number 6. Πάμε λίγο λιοντάρι. Άλλαξε μας φωτογραφίες. Βάλε μας όντως κάτι δύσκολο τώρα. Πάμε στο τεστάκι νούμερο 9. Θέλουμε κάτι δύσκολο όντως. Μονόκερος. Περικεφαλαία, τη δείχνει στην εικόνα νούμερο 3. Είναι μια γυναίκα που έχει σηκώσει την μπλούζα της. Ή κάνω λάθος? Τέλος πάντων, μια γυναίκα που, ναι, φωτογραμμαστής, πάπυρος, κοτόπουλο. Τι είναι αυτό βασικά? Κρέας, δράκος, στολή του πολεμιστή, βαράχνη και δεν θυμάμαι καν τι είναι αυτός εδώ πέρα. Ένας άνθρωπος που ταυτόχρονα είναι και άλογο. Εξαιρετικά. Where is it? The helmet and the spider. Περικεφαλαία, αράχνη. Λοιπόν, περικεφαλαία είναι το νούμερο 2 και η αράχνη είναι το 9. In boxes 2 and 9. Στο 1 τι είχαμε, θυμάται κανένας? Το έχω ξεχάσει. And the parchment. What box is it in? Λοιπόν, ψάχνουμε να βρούμε τον πάπυρο. Εύκολο. Ο πάπυρος είναι στη θέση νούμερο 5. The parchment is in the box number 5. Πάρτο! Παιδιά, ή έχω πολύ καλή μνήμη, ή είναι εύκολο αυτό το παιχνιδάκι. The fire and the dragon. Do you remember? Extreme δύσκολο. Έλα μωρέ που είναι extreme δύσκολο τώρα αυτό. Φωτοδαμαστής 4, δράκος 7. Πάμε, δώσ' το μου. They are in boxes 4 and 7. Εμένα βρήκες. Δεν πιστεύω να έχετε κάνει λάθος μέχρι τώρα. Παιδιά, όποιος κάνει λάθος, κάνει like στο βίντεο για να πάρει έξτρα ζωή. Πάμε στο επόμενο τεστ, το νούμερο 10. Μπριζόλα hot dog. Τι είναι τώρα αυτό? Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό το καλαμάκι. Πες καλαμάκι. Λοιπόν, βάφλα. Το άλλο που βάζουμε στο αεροπλάνο που ταξιδεύουμε για τον Σβέρκο. Στο 6 έχουμε αυγά τηγανιτά με κάτι άλλο. Όπα ρε, μα μην με μπερδεύεις. Αυγά, πατάτες τηγανιτές, ρίση κοτόπουλο. Έλα πάμε, το έχουμε, εύκολο είναι γι' αυτό. Ψάχνουμε να βρούμε These two dishes, where are they? το σουβλάκι και το αυγό. Λοιπόν, νούμερο 3 και νούμερο, νομίζω είναι το 7. In boxes 3 and 7. Έχω καλή μνήμη τελικά. The bowl of rice. You remember? Λοιπόν, ποιο είναι το ρύζι? Δεν θυμάμαι. Νομίζω είναι το 9. Αυγό, πατάτες τηγανιτές ρύζι. 9. In box number 9 is the bowl of rice. Ρε φίλε, μπράβο ρε! Μπράβο! More difficult, the sandwich and the chicken. Ψάχνουμε να βρούμε το hot dog και το κοτόπουλο. Ποιο είναι τώρα το hot dog? Το ξέχασα. Το hot dog είναι ή το 1 ή το 2. Το κοτόπουλο είναι το 10 σίγουρα. Στη δίχη τώρα, 50-50. Πάμε, νούμερο 1 και 10. Άμα χάσουμε, κάνω like στο βίντεο. Τι να κάνω, ρε φίλε, έχω μια έξτρα ζωή. They are in boxes 2 and 10. Φτούσου! Πάω να κάνω like στο βίντεο. Πάρτο. Έχω μια τελευταία ζωή. Ψάχνουμε να βρούμε. And we finish this test with this image. Τη βάφλα! Για να σε δω, θυμάσαι σε ποιο είναι η βάφλα? Λοιπόν, απάντα πρώτα εσύ και μετά εγώ. Απάντα γιατί τελειώνει ο χρόνος. Απάντα! Λοιπόν, το 4. Hard. It's in the box number 4. Πάμε λίγο μαδάρα. Μπράβο σε όλους που το βρήκατε. Έξτρα! Κάτσε ρε μάτ. Of all these images, which one hasn't appeared in this video? Ποια φωτογραφία δεν εμφανίστηκε καθόλου στο βίντεο? Η κιθάρα ήταν ρεσί στο βίντεο. Το νούμερο 3 λέω, η τορτίγια. Δεν θυμάμαι να είπαμε τορτίγια. Νομίζω το 3. Θέλω να γράψεις στα σχόλια ποια από αυτές εδώ τις φωτογραφίες δεν εμφανίστηκε στο βίντεο. Όποιος θυμάται να γράψει στα σχόλια. Νομίζω ότι αυτό το παιχνιδάκι ήταν πολύ εύκολο. Αν σας άρεσε κάντε like και subscribe στο κανάλι.